Λοιπόν, δεν παίρνουμε όμως ποτέ κανένα μέτρο το οποίο να συνεισφέρει στις παραγωγικές επιχειρήσεις που προσφέρουν πραγματικά, εγώ θα πω ότι και οι τράπεζες προσφέρουν, που να προσφέρουν κάτι στην οικονομία. Έχουμε λοιπόν έναν ιδιότυπο σοσιαλισμό για τις τράπεζες, ότι ό,τι και να γίνει θα έρθει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, οτιδήποτε και να γίνει θα έρθουν να τους καλύψουν, όπως τώρα, να καλύψουν τα εν μέρη δικά τους προβλήματα, εν αντιθέσει με άλλους τομείς επιχειρήσεων, στους οποίους κανείς δεν δείχνει το παραμικρό ενδιαφέρον. Εγώ θα σας αναφέρω μόνο δύο τομείς. Οι τράπεζες συμφωνούμε ότι είναι πράγματι χρήσιμες και απαραίτητες στην λειτουργία της ελληνικής οικονομίας. Η αμυντική βιομηχανία δεν είναι απαραίτητη στη λειτουργία της ελληνικής κοινωνίας και του ελληνικού κράτους. Ο κατασκευαστικός κλάδος δεν είναι απαραίτητος. Γιατί ποτέ κανείς δεν ενδιαφέρεται? Αντιθέτως, θεωρείται μάλιστα και από την κυβέρνησή σας, με δηλώσεις των αρμοδίων υπουργών, ότι είναι και προς την κατεύθυνση της ορθολογικοποιήσεως της οικονομίας το να κλείσουν βιομηχανίες σε αυτούς τους τομείς. Μετατρέπουμε δηλαδή μια χώρα που την Ελλάδα σε τουλάχιστον τα 15-20 χρόνια σε χώρα που δεν παράγεται τίποτα και έχει διαφορά ο ρόλος που θα παίξει η τράπεζα σε μια οικονομία που είναι παραγωγή και σε μια οικονομία που δεν είναι. Δεν μπορεί να βασίζουμε τη λειτουργία του τραπεζικού τομέα αποκλειστικά και μόνο σε κατασκευαστικά δάνεια ή ακόμη χειρότερο σε πιστωτικές κάρτες προκειμένου να αγοραστούν εισαγόμενα είδη. Είναι αυτό, να το πούμε λαϊκά, ένα αυτογκόλ στην οικονομία. Μπορεί βραχυπρόθεσμα να φαίνεται ότι δίνει κάποιο κέρδος, τελικά όμως δεν δίνει τίποτα. Πριν από 2 χρόνια η Νέα Δημοκρατία έκανε την γνωστή κίνηση με τα 28 δις, τα οποία χρησιμοποιήθηκαν τελικά τα 11,5-12, αυτή τη στιγμή νομίζω είναι σε χρήση. Τότε το Πασόκ το κατακεράβνωνε αυτό. Σήμερα έρχεται και το υιοθετεί, διότι στην ουσία το πρόγραμμα των 28 δις λέτε ότι άλλαξαν οι συνθήκες της οικονομίας. Έρχεται λοιπόν τώρα η Τρόικα, υπ' αυτά που χρησιμοποιείται, και λέει οι τράπεζες είναι στην ουσία η οικονομία. Άρα τι ερχόμαστε και κάνουμε? Αναλαμβάνει το οποιοδήποτε κόστος των ζημιών το δημόσιο, δεν πρόκειται να έχουν ποτέ κάποιο κόστος για αυτό όλο το σύστημα το οποίο δημιουργείται οι τράπεζες. Το λέει ρητά βέβαια στον νόμο, φροντίστε του να το απαλείψετε. Στο μνημόνιο υπάρχει όμως, και αναλαμβάνει τους στόχους να τους πληρώσει ο ελληνικός λαός και τις ενδεχόμενες ζημίες. Γιατί οι ζημίες θα υπάρχουν σίγουρα, επί 7 χρόνια δεν πρόκειται να λειτουργήσει χωρίς κανένα κόστος αυτό το ταμείο. Σας ρώτησα και στην Επιτροπή, αποφύγατε να μου απαντήσετε. Οι τόκοι από τα 10 δις θα είναι περίπου, τα 2 πρώτα χρόνια θα είναι 520 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος και τα υπόλοιπα θα είναι 620 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος και από εκεί και πέρα δεν ξέρουμε πόσα θα είναι. Ποιος θα τα αναλάβει αυτό το κόστος? Ο ελληνικός λαός. Ο ελληνικός λαός θα τα αναλάβει. Γιατί δεν παίρνετε έστω μία πρόβλεψη μετά το τέλος και τη διάλυση του Ταμείου, τουλάχιστον να αναγκαστούν οι τράπεζες, αυτές που χρησιμοποίησαν τα ωφέλη, ούτως ώστε να επιστρέψουν πίσω στον ελληνικό λαό ένα μέρος από αυτούς τους τόκους? Οι τόκοι θα πληρώνονται συνεχώς. Επίσης, ζητεί η τράπεζα χορήγηση κεφαλαιακής ενίσχυσης, αλλά ταυτοχρόνως τον μόνο περιορισμό που βάλετε στους μισθούς του ΔΣ, του Προέδρου κλπ. Είναι να είναι χαμηλότεροι από τον διοικητή τραπέζης της Ελλάδος. Ο διοικητής τραπέζης της Ελλάδος παίρνει πάρα πολύ καλούς μισθούς. Δηλαδή, κάποιος ιδιοκτήτης της τράπεζας, ή πρόεδρος του ΔΣ ή το ΔΣ, έχει οδηγήσει την τράπεζά του ούτως ώστε να χρειάζεται τις ανάγκες στην παροχή υπηρεσιών από το Ταμείο. Ενώ δηλαδή είναι σε αυτή την προβληματική κατάσταση, εσείς έρχεστε και λέτε ότι θα εισπράττουν και μισθούς αντίστοιχους του διοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος. Δεν είναι μια προφανής αντίφαση εδώ πέρα? Δεν μπορούσατε τουλάχιστον να το βάλετε τους μισθούς του Προέδρου του Αρείου Πάγου, που είναι η μέγιστη μισθή του δημοσίου? Και αυτό είναι. Και αυτό το οποίο κάνετε μετά είναι ότι λέτε, όπως είναι διατυπωμένο, ότι μετά από 5 χρόνια υπάρχει δυνατότητα, βάζετε κάποιες δικλείδες, αλλά είναι λογικό η τράπεζα να φροντίσει να μην αυξήσει σε αυτό το διάστημα την τιμή της συμμετοχής,
μετά από 5 χρόνια είναι υποχρεωμένη η τράπεζα να επαναγοράσει τις συμμετοχές στο ίδιο κόστος με το οποίο τις πούλησε στο δημόσιο. Άρα, δηλαδή, μετά από 5 χρόνια έχουμε ένα άτοκο δάνειο, δηλαδή η τράπεζα θα κάνει ό,τι είναι να κάνει, θα έχει τα προβλήματά της, θα πάρει και 5 χρόνια άτοκο δάνειο. Εγώ δεν σας λέω άτοκο δάνειο. Νομίζω, μας παρακολουθεί και κόσμος που έχει συναλλαγές με τις τράπεζες και ξέρει πόσο σκληρές είναι. Υπάρχει περίπτωση να κάνει 5 ημέρες άτοκα να δώσει δάνειο μια τράπεζα? Εσείς τους δίνετε με έξοδο του ελληνικού λαού 5 χρόνια άτοκο δάνειο. Και αφού το τελειώσουν και έχουν χρησιμοποιήσει τα χρήματα του ελληνικού λαού, γιατί είναι του ελληνικού λαού ασχέτως του δανείου, και το κεφάλαιο και τους στόκους, πρέπει να τα επιστρέψει πίσω στο ακέραιο ελληνικός λαός μέσω της φορολογίας. Αφού λοιπόν χρησιμοποιήσουν αυτή την δυνατότητα που τους δίνεται, τελικά έχουν όλα άτοκα. Δηλαδή, μονάζιγα οι τράπεζες κερδίζουν. Καταλαβαίνετε ότι τους δίνεται στις τράπεζες πάρα πολλά, υπερβολικά πολλά προνόμια και νομίζω ότι έστω με τους μηχανισμούς αυτούς θα μπορούσατε να κάνετε κάτι προς την κατεύθυνση του να περιορίσετε αυτόν τον τεράστιο αριθμό προνομίων. Και μην μου πείτε ότι αυτά τα λέει στο μνημόνιο, πολλά από αυτά δεν λέει το μνημόνιο και τα έχετε προσθέσει εσείς. Άρα μπορείτε να βάλετε ότι οι τράπεζες οι οποίες θα κάνουν χρήση του κεφαλαίου αυτού, είτε όλο το σύστημα μέσω ενός τέλους που θα μπαίνει έστω μετά από το 2017 επί των τραπεζικών συναλλαγών, θα μπορεί να χρηματοδοτείται ένα ταμείο τέτοιο, το οποίο θα καλύπτει με χρήματα των ιδίων των τραπεζών, αυτό ακριβώς που κάνετε στο Ταμείο για την Ιδιωτική Ασφάλιση, ούτως ώστε να καλύπτει κάποιες έκτακτες ανάγκες, οι οποίες και στο μέλλον σίγουρα θα υπάρχουν. Αυτό είναι όμως έξω από τη λογική σας, είναι κάτι το οποίο ξεπερνάει την τάση την οποία έχετε να θεωρείτε τις τράπεζες, την πραγματική οικονομία και όλα τα υπόλοιπα ένα περιτύλιγμα και γι' αυτό εμείς δεν μπορούμε να ψηφίσουμε επί της αρχής το παρόνομο σχέδιο. Λέμε όχι γιατί τα δίνει όλα στις τράπεζες και δεν κρατάει τίποτα για τον ελληνικό λαό. Σας ευχαριστώ.